είναι αυτό πάλι ρε μωρό στο κεφάλι σου? Είναι το καινούριο μου απλικατέρ για να στεγνώνω τα μαλλιά μου χωρίς να κουράζομαι. Γιατί έχουμε ένα περιστέρι μες στο μπάνιο? Βάλε το χέρι σου από κάτω να δεις τι κάνει. Δεν είναι τέλειο. Τουλάχιστον τώρα θα πάρω και λεφτά. Τι έγινε μωρό μου, περιμένεις να βρέξει και να ψηλώσεις? Μη λες χαζομάρες, είναι τα καινούρια μου κοκαλάκια, δεν είναι πολύ eco-friendly. Πρόσεχε μην έρθει καμιά κατσίκα και σε περάσει για παρτέρι. Τι τραβάω ο άνθρωπος. Μωράκι, Ναι. σου πειρά ένα μωράκι. Γιατί είναι έτσι αυτές τις παντόφλες? Είναι παντόφλα σπουγγαρίστρα. Να φανείς λίγο χρήσιμο στο σπίτι. Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω? Χριστό, αυτή είναι η καινούρια μου κασετίνα σε σχήμα τορτίγια. Γιατί ένας άνθρωπος να έχει κασετίνα σε σχήμα τορτίγια? Έλεος. Μη κουνιέσαι. Τι κάνεις εκεί? Κάνε μια μίγα στα αυτή σου. Χάζεψες. Είναι τα καινούρια μου σκουλαρίκια σε σχέδιο μίγα. Παναγία μου. Τι έγινε μωρό μου, προσέλαβες security να σου προσέχει τα μαλλιά σου? Χαζομάρες, είναι η καινούρια μου στέκα. Μου κρατάει τη φράντσα για να μην με ενοχλεί. Τουλάχιστον του βάζεις ανθυγιεινά ένσημα. Ολόκληρη φράτζα είναι αυτή. Τι έχει αυτό το τσαντάκι ρε μωρό μου που μου έδωσες? Πήρα κάτι για σένα, άνοιξε να δεις τι είναι. Τέλος μωρό μου, πήρες και κάτι χρήσιμο.